3.000. Βάλτε το 26%, βάλτε το φόρο επιτιδεύματος. Κύριε Παραστατίδη, τι θα μείνει τελικά? Αυτή είναι η εικόνα που περιγράφει η κυρία Ραπατζή, που περιγράφει η Νέα Δημοκρατία. Τα νούμερα τα περιγράφουν, κύριε Δαράκη. Δεν τα περιγράφω εγώ, τα νούμερα. Εσείς μας τα λέτε. Όχι, θα σταθώ λίγο στα νούμερα, γιατί δεν είναι γεγονός αυτά τα οποία λέει. Είναι εξωπραγματικά και δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα και θα αναφερθώ ακριβώς κατά κλάση και κατηγορία τι πληρώνω και τι πρόκειται να πληρώσω. Όχι, πριν μπω σε αυτό θα σας το πω μετά. Λοιπόν, καταρχήν, εξωπραγματικά. Το πόσο θα αναφερθείτε και στις πηγές σας, κύριε Παραστατίδη, όμως, γιατί εγώ αναφέρθηκα. Ναι, σε μένα δεν το λέτε αυτό. Κυρία Ραμαζή, όχι, με για να μπορέσει να ολοκληρώσει και εκείνος. Ξέρετε κάτι, δεν είναι βεβαίως, 35 χρόνια ασχολούμαι με αυτά, μην μου τα λέτε να πηγές. Αυτό δεν ξέρετε ποια είναι η ενιαία ένδειξη. Αφήστε, δεν ξέρω. Κύριε Παραστατίδη, το πόσο υπεύθυνη αντιπολίτευση πραγματικά είναι σήμερα η Νέα Δημοκρατία το αποδεικνύει. Έτσι. Το αποδεικνύει με τη στάση της θέσης των πράξεων και των λόγων. Θυμηθείτε και πολύ σωστά επισημάνατε κάποια στιγμή όταν διαρκούσε στις διαπραγμάτευσεις, αν θυμάστε, η πίεση η οποία είχε ασκηθεί τότε ήταν τόσο έντονη, πραγματικά επηρέασε ακόμη και εμάς. Έτσι. Που ήμασταν σε μια διαφορετική λογική. Υπογράψτε. Μια κακή, ποιος δεν θυμάται, μια κακή συμφωνία είναι καλύτερη από μια μία συμφωνία κλπ. Λοιπόν, προσέξτε, γιατί έχουν σχέση αυτά. Έχουν σχέση με τη συνέπεια και τις άλλες. Ήρθε στη Βουλή η συμφωνία. Όχι, η αξιοπιστία σας και το πόσο συνεπείς είστε. Λοιπόν, σε σχέση με αυτό το οποίο τέλος πάντων. Εμείς δεν υποσχεθήκαμε 13η σύνταξη για να έρθουμε να διαλύσουμε και τις υπάρχουσες συντάξεις. Ψηφίστηκε από 221 βουλευτές. Έτσι. Μη δεν ξέρουμε της Νέας Δημοκρατίας, όπου ψηφίστηκε από τη Νέα Δημοκρατία. Προσέξτε το επιχείρημα. Ψηφίσαμε για την παραμονή, για την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Προσέξτε τώρα. Δηλαδή ψηφίσαμε μια συμφωνία όπου αγνοούν το περιεχόμενο συμφωνίας. Μπορείτε να μου πείτε μια συμφωνία είναι κενή περιεχομένου? Δεν εμπεριέχει δηλαδή μέσα. Όχι. Κοιτάξτε, αυτά είναι βασικά πράγματα για να καταλάβει ο κόσμος πραγματικά τη συνέπεια και την αξιοπιστία αυτή που να κυβερνήσει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Ακούστε λίγο. Και αν ήταν ψηφισμένα, γιατί φαίνεται να τα ψηφίσουμε τώρα? Τι πληρώνουν, τι θα πληρώνουν, κύριε Παραστατίδη? Λοιπόν, ακούστε λίγο. Σήμερα η πρώτη κατηγορία, ξέρετε ότι υπάρχουν 7 κατηγορίες στο ασφαλιστικό σύστημα των αγροτών. Η πρώτη κατηγορία πληρώνει 750 ευρώ. Η δεύτερη κατηγορία πληρώνει επί 3 χρόνια, παραμένει στο 850. Η τρίτη κατηγορία για 2 χρόνια στα 950. Η τέταρτη κατηγορία σε 1 χρόνο για 1050. Η ε, ζ και η, οι τελευταίες 3 κατηγορίες είναι ενιαίες και πληρώνουν 1.450 ευρώ. Δηλαδή μετά 10 χρόνια ασφάλισης ο αγρότης πληρώνει 1.450 ευρώ σήμερα. Λοιπόν, σύμφωνα με το σχέδιο, γιατί δεν έχει συμφωνηθεί κάτι, σύμφωνα με το σχέδιο. Λοιπόν, ακούστηκαν διάφορα νούμερα, έρχεται ας πούμε η πρόταση και λέει 80% το ανειδίκευτο εργάτη, του μισθού του ανειδίκευτου εργάτη, που είναι 468 ευρώ. Κάντε και λογαριασμό για να δείτε πώς θα βγαίνουν. Το 2016 46 ευρώ την ημέρα, 552. Σας βάζω και 6,9 τις ασφαλιστικές φορές υπέρ ΕΟΠΗ και εκείνα μέσα 6-9, πάμε στα 902 το 2016. Το 17 επί 14% κλπ πάμε στις 1130. Το 19 πάμε στις 1430, 1450 είναι μετά τα πρώτα 10 χρόνια πληρώνει ο ασφαλισμένος του ΟΓΑ. Και πάμε στις 1430. Με το 468. Αυτό είναι, με το 468, το 80% αυτό. Λοιπόν, αυτή είναι. Μάλιστα. Τώρα, αν αυτό είναι το 60%, το 80% του εισοδήματος,
Βγάλτε τα συμπεράσματα. Σας ευχαριστούμε όλους. Αυτές είναι οι προτάσεις στο σχέδιο. Καλή σας μέρα. Πάντως είναι τα χαρτιά του κυρίου Παραστατίδη. Εδώ υπάρχει μελέτη της Πασαγιές, το 5.000 ευρώ εισόδημα, 1.541. Ωραία, εσείς να πάτε με την Πασαγιές. Συγκεκριμένα. Εσείς να δείτε με την Πασαγιές να συμπορευτείτε. Δεν αυξάνεται άρα. Δεν αυξάνεται δηλαδή οι ασφαλιστικές εισφορές των αγροτών, κύριε, μη συγχωρείτε. Μισό λεπτάκι. Δεν αυξάνονται. Δεν θα γίνει το 27% του εισοδήματος του. Αν προσέξατε, απλά είπατε κάποια νούμερα. Θα γυρίσαμε τους τηλεθεατές. Δεν θα γίνει το 27%. Όχι, και 90%. Το 27% θα ασφαλιστικές εισφορές. Για ποιες ασφαλιστικές? 42%. Η πρόταση είναι εδώ. 27,45. Του φορολογητέου εισοδήματος. Το 2019. Του φορολογητέου. Κάντε λάθος. Και φυσικά δεν είπα το 2019 Λοιπόν, να πω κάτι για να τελειώνει. Ένα πράγμα να πω. Κύριε Δάρα, ξέρετε ποιο είναι το λάθος? Συζητάμε χωρίς το φορολογικό. Αν έρθει το φορολόγητο μέχρι τις 5.000 ευρώ τελείωσα. Γι' αυτό το οποίο προσέξτε λίγο. Γι' αυτό το οποίο έτσι, που λένε ότι θα πληρώσει το 60-70%, ακούγονται διάφορες απόψεις και. Λοιπόν, προσέξτε, σήμερα ο αγρότης πληρώνει από το πρώτο ευρώ με 13%. Μισό λεπτό λίγο. Στις 20.000 πληρώνει 2.600. Προσέξτε, στην πρόταση μέσα είναι το αφορολόγητο 12.000. Φορολογητό εισόδημα τι μένει? 8.000. 8.000 είναι 1.600. Δηλαδή βγαίνει. Βεβαίως. Σας ευχαριστούμε όλους. Εμείς να πάμε τώρα για τους αγρότες. Βεβαίως. Για τους αγρότες η πρόταση είναι 12.000. Μας είπε 26%. Αυτά είναι στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών. Είναι δύσκολο θέμα, δύσκολη συζήτηση. Όλες τις μέρες αυτά θα συζητάμε.